Και μέσω Skype θα καλημερίσουμε την κυρία Ευθυμίου, είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Τι κάνετε, κυρία Ευθυμίου, καλημέρα σας. Καλημέρα, κυρία Μαυραγάνη. Να είστε καλά. Και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και τον κύριο Σαρακιώτη, εμείς, είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Φυσικά, τι κάνετε, κύριε Σαρακιώτη, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Μπορούμε να έχουμε λίγο τη φέτα με το τι λένε στον Πρωθυπουργό. Γιατί μια κυρία που τον συνάντησε χθες του είπε: κάντε κάτι, γιατί θα χάσω τα μαλλιά μου. Για δείτε. Παιδιά, θα μου φύγουνε τελείως. Όχι με τα μαλλιά σου, ωραία, δεν θα πάρει πουθενά. Θα μου φύγουνε, αγάπη μου. Κύριε Πρωθυπουργέ, να περνάτε συχνά για να κατεβαίνουν οι τιμές. Λοιπόν, κύριε Σαρακιώτη, βλέπουμε τον κόσμο, την ανάγκη που έχει και τη διαμαρτυρία που εκφράζει και πολύ καλά κάνει από την ακρίβεια. Η δική σας πρόταση ποια είναι? Πρώτα απ' όλα, κυρία Μαυραγάνη, το ζήτημα της ακρίβειας δεν προέκυψε τώρα, δεν προέκυψε πριν από ένα μήνα. Είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί την ελληνική κοινωνία πάνω από 2 χρόνια. Και δυστυχώς, κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ετών, βλέπουμε την κυβέρνηση να λαμβάνει μέτρα τα οποία δεν μπορεί να τα χαρακτηρίσει κανείς ότι είχαν κάποιο άμεσο αποτέλεσμα. Δηλαδή, δεν μπορεί το Υπουργείο Ανάπτυξης τον τελευταίο 1,5 χρόνο ως μέτρο καταπολέμησης ακρίβειας να διαφημίζει το καλάθι του νοικοκυριού. Το καλάθι του νοικοκυριού, αν μιλήσει κάποιος με έναν υπάλληλο σούπερ μάρκετ, τι θα πει ότι ήταν? Βάλαν μία ταμπέλα στο πιο φθηνό προϊόν. Δεν μειώθηκε η τιμή κάποιου προϊόντος, απλά ουσιαστικά δείξαν τα σούπερ μάρκετ, βάλαν τα πιο φθηνά προϊόντα τους σε ένα συγκεκριμένο καλάθι. Από εκεί και πέρα, εδώ και 2 χρόνια, μιλάμε πρώτα απ' όλα για το ζήτημα των ελέγχων. Είναι χαρακτηριστικό το γεγονός, και το παραδέχεται και ο ίδιος ο πρόεδρος της Επιτροπής Ανταγωνισμού, ο οποίος δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ, είναι προσωπική επιλογή του κ. Μητσοτάκη και ο κ. Στυλιανός, ότι μια υποστελεχωμένη υπηρεσία δεν μπορεί να ολοκληρώσει ελέγχους, δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά της. Όταν το οργανόγραμμα περιλαμβάνει 230 εργαζομένους και αυτή τη στιγμή έχει 55, και όπως ο ίδιος παραδέχεται, έχουν εγκριθεί εδώ και 2,5 χρόνια. Προφανώς δεν φτάνουν. Ναι, και έχουν εγκριθεί εδώ και 2,5 χρόνια προσλήψεις, οι οποίες με ευθύνη της κυβέρνησης δεν έχουν υλοποιηθεί. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ευθύνη της κυβέρνησης. Κύριε Σαρακιώτη, το πρόβλημα εσείς πού το εντοπίζετε? Το πρόβλημα το εντοπίζετε στους ελέγχους, στη γενική πολιτική? Εσείς δηλαδή τι λέτε, πού είναι το πρόβλημα? Είναι και θέμα ελέγχων, καθώς η εσχροκέρδεια δεν είναι ούτε από την Ουκρανία, ούτε από τη Ρωσία, ούτε από τη λωρίδα της Γάζας που ακούγαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Ρίξαν το βάρος σε εξωγενείς παράγοντες στα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και οι υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας, σηκώσαν τα χέρια ψηλά και δεν εντοπίσαν τα φαινόμενα εσχροκέρδειας τα οποία υπάρχουν στην ελληνική οικονομία. Πάμε λίγο. Επιμένετε, κύριε Σαρακιώτη. Το αυτό παράδειγμα είναι η μελέτη που έκανε, η έρευνα που έκανε η Επιτροπή Ανταγωνισμού, που παρουσίασε προϊόντα τα οποία πολυεθνικών εταιριών, τα οποία κοστίζουν στη χώρα μας 1,5 ευρώ εδώ και 5 αλλού. Αλλά πληρώνει και 1,5 εκατομμύριο πρόστιμο κάθε μία. Δεν πλήρωσαν. Είναι το ζήτημα της μείωσης του ΦΠΑ σε βασικά είδη. Είναι διαφορά το τι καταλογίζεται και το τι πληρώνεται, και ρωτάμε κάθε φορά τους υπουργούς τι μπαίνει στο ταμείο και αν τα εκατομμύρια που ανακοινώνονται μπαίνουν και στα ταμεία μετά. Τι ήθελες να πεις, Γιάννη? Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Σαρακιώτη αν επιμένει ως κόμμα, ο ΣΥΡΙΖΑ, στην ανάγκη μείωσης φορολογικών συντελεστών και ποιον. Αν έχει υπάρξει ένα άλλο σχέδιο ή παράγεται ένα άλλο σχέδιο σε σχέση με την ακρίβεια. Με την καινούργια ηγεσία, λες τώρα. Ακριβώς, ναι. Και πώς το φαίνεται το μέτρο με το ταμπελάκι. Γιατί λένε στην κυβέρνηση ότι πιάνει τόπο και μειώνονται οι τιμές των τροφίμων. Κύριε Αγουρίδη, εδώ και 2,5 χρόνια μιλάμε για μείωση του ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης. Και όταν τα οικονομικά του κράτους το επιτρέπουν, καθώς όπως αναφέρεται και στην έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, τα έσοδα είναι συν 3 δισεκατομμύρια ευρώ από τους φόρους, από όσα είχε προϋπολογίσει η κυβέρνηση. Άρα δεν εισπράττει λιγότερο. 352 εκατομμύρια είναι αυτά που δίνει. Εισπράττει πολύ περισσότερους φόρους. Υπάρχει δυνατότητα μείωσης συντελεστών, όπως του ΦΠΑ σε βασικά είδη. Άρα στο ίδιο σενάριο. Στο ίδιο σενάριο κινείται ο ΣΥΡΙΖΑ και με τη νέα ηγεσία. Πρόθεση ψήφου, λοιπόν, πηγή Μάρκ για το πρώτο θέμα, 34,9 Νέα Δημοκρατία. Είναι θηριώδης η διαφορά έναντι του δεύτερου κόμματος, το οποίο όμως είναι το ΠΑΣΟΚ για τρίτη φορά, στο 12,4. Από κοντά ο ΣΥΡΙΖΑ στο 12, 8,3 το ΚΚΕ, 4,9 Ελληνική Λύση, και από εκεί και κάτω όλα τα άλλα κόμματα, σύμφωνα με τη δημοσκόπηση, είναι κάτω από το 3%. Και θέλω να πω στον κύριο Σαρακιώτη και να σας ρωτήσω, κύριε Σαρακιώτη, αν σας προβληματίζει αυτό που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις. Και αν έχετε και αγωνία για το μέλλον του κόμματος, διότι σήμερα μαθαίνουμε ότι υπάρχει μια
συνεδρίαση στελεχών 1000 τον αριθμό υπό την κυρία Αχτσιόγλου και υπάρχει μια σκέψη να φύγουν και αυτοί. Σας προβληματίζει να φύγει και η κυρία Αχτσιόγλου με τους βουλευτές που είναι κοντά της? Σας προβληματίζουν αυτά που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις? Για το θέμα της κυρίας Αχτσιόγλου και των βουλευτών που, όπως χαρακτηρίσατε, είναι κοντά της, βεβαίως και μας προβληματίζει και θα θεωρήσω άκρως αρνητική αυτή την εξέλιξη αν υλοποιηθεί. Από εκεί και πέρα θα ήταν περίεργο οποιαδήποτε άλλη αποτύπωση των δημοσκοπήσεων, όταν ειδικά το τελευταίο δίμηνο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, αυτό που υπερπροβάλλεται είναι οι εσωκομματικές διαμάχες. Αλλά δεν είναι χωρίς λόγο. Είπα εγώ ότι είναι χωρίς λόγο, κύριε Καλαρίτη. Ενώ λογικό είναι. Δεν υπερπροβάλλεται, αυτό είναι. Όταν από το αν με αφήσετε να ολοκληρώσω, θα το ακούσετε. Όταν από το πρωί μέχρι το βράδυ παρελάβουν από τους τηλεοπτικούς δέκτες στελέχη τα οποία μέχρι πρότινος ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και εδώ και 2 μήνες βάλουν κατά του κόμματος το οποίο ανήκαν και κατά του Προέδρου, είναι λογικό να βγαίνει αυτή η εικόνα διάλυσης προς τον κόσμο. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Είμαι βέβαιος ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία θα αποκτήσει ομοιογένεια, θα αποκτήσει μια κοινή γραμμή, κάτι το οποίο μας έλειπε το προηγούμενο χρονικό διάστημα και το πληρώσαμε και δημοσκοπικά, και θεωρώ ότι υπάρχει και πολύ έδαφος όχι μόνο για την άσκηση αντιπολίτευσης, αλλά και σε πολλά ζητήματα. Εάν, κύριε Σαρακιώτη, φύγει η κυρία Αχτσιόγλου, θα δημιουργηθεί πρόβλημα στο ΣΥΡΙΖΑ? Είπα ξεκάθαρα στην αρχή ότι δεν θα είναι καθόλου θετική εξέλιξη αν αποχωρήσει η Έφη Αχτσιόγλου ή οποιοδήποτε άλλο νέο στέλεχος. Ο Αλέξης ο Χαρίτσης, ο Νάσος Ηλιόπουλος είναι στελέχη τα οποία είναι νέα σε ηλικία, έχουν πολύ καλό πρόσωπο. Ένα ακόμη ερώτημα να σας κάνω. Το γεγονός ότι χθες ο κύριος Πολάκης έκανε μία ανάρτηση εναντίον της κυρίας Σίας Αναγνωστοπούλου για τις δηλώσεις που είχε κάνει περί Μαγκιάς, το θεωρείτε βοηθητικό στην προσπάθεια που κάνετε να μείνουν αυτά τα στελέχη στο κόμμα? Γιατί η κυρία Αναγνωστοπούλου είναι, από ό,τι ξέρουμε, στην ομάδα της κυρίας Αχτσιόγλου. Δεν θεωρώ ότι έγραψε κάτι προσβλητικό ο κύριος Πολάκης, επειδή είδα την ανάρτηση αφότου, γιατί διάβασα και εγώ ότι η επίθεση Πολάκη κτλ. Εντάξει, μην είμαστε υπερβολικοί και τα τεντώνουμε όλα. Ήταν μια λογική απάντηση σε έναν άνθρωπο τον οποίο είχε στηρίξει στο παρελθόν ο κύριος Πολάκης και ο οποίος έβαλε προσωπικά κατά του κύριου Πολάκη η αξιότιμη και αγαπητή. Άρα δεν θεωρείτε ότι αυτού του τύπου. Δεν θεωρώ ότι ήταν κάτι. Εντάξει, ερώτηση, κύριε Σαρακιώτη, αυτού του τύπου τα γεγονότα. Να τα μεγενθύνουμε όλα και να λέμε τι έγραψε ο Πολάκης, τι είπε ο Πολάκης, δημιουργεί ζητήματα. Τα ζητήματα, κύριε Αγγουρίδη, είναι άλλα. Και η κυρία Ευθυμίου είναι και συνάδελφος δικηγόρος. Οι αντεγκλήσεις οι συνεχείς, δεν λέω μόνο για αυτό το περιστατικό. Λέω για όλα όσα συμβαίνουν. Λειτουργούν προς την ενότητα και προς την ομοιογένεια. Και επίσης, να συμπληρώσω, αν έχει την καλοσύνη, να απαντήσετε συνολικά, την ευθύνη για αυτή την κατάσταση την έχουν οι αποχωρήσαντες, οι διαφωνούντες, ο πρόεδρος είναι μοιρασμένοι. Κύριε Καλαρίτη, αν οι διαφωνίες είχαν εκφραστεί 6 μήνες από την ανάληψη της ηγεσίας του Στέφανου Κασελάκη, ενδεχομένως να συμφωνούσα και εγώ. Όταν το ίδιο βράδυ, την επόμενη μέρα που αναλαμβάνει κάποιος την ηγεσία, βάλει εναντίον του, με συγχωρείτε, αυτό είναι πρώτα απ' όλα παράλογο. Δεν δόθηκε ούτε ένα εξάμηνο, δίμηνο, τρίμηνο χρόνο στον νέο πρόεδρο να δείξει τις ικανότητές του. Ελάτε να πάμε και στους συναδέλφους σας και να ολοκληρώσουμε. Δεν μπορώ να αλήθεια είναι αυτό, αλλά κριτική από την επόμενη μέρα. Να τον δούμε τον νέο πρόεδρο. Σωστά, αλλά αν ισχύουν αυτά, δηλαδή συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, είναι καλύτερο να αποχωρήσει κάποιος ή να παραμείνει αυτή η κατάσταση? Κύριε Αγγουρίδη, θεωρώ ότι ο κύκλος των αποχωρήσεων έχει κλείσει και θα κλείνει πολύ άμεσα. Έχουμε πολύ σοβαρά ζητήματα. Αυτή τη στιγμή η συντριπτική πλειοψηφία των ελεύθερων επαγγελματιών βρίσκεται. Κύριε Σαρακιώτη, να προλάβουν, νομίζω τοποθετηθήκατε επαρκώς. Ελάτε να πάμε, παρακαλώ, διευκολύνετε λίγο την κουβέντα. Ένα φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο θα συντρίψει. Κυρία Ευθυμίου, ερχόμαστε σε εσάς. Και θα είναι έτοιμο να είναι ο εναλλακτικός πόλος για κυβέρνηση στις επόμενες εκλογές. Αυτό βεβαίως. τον κύριο Κασελάκη υπάρχουν περισσότερες δυνατότητες επαφής? Κοιτάξτε, αυτό είναι μια συμφωνία κορυφής. Εμείς λέμε όχι σε συμφωνίες κορυφής. Εμείς λέμε σε διαργασίες από τη βάση. Οι ευρωεκλογές είναι ένας ενδιάμεσος σταθμός, αλλά ο βασικός μας σταθμός είναι οι επόμενες εθνικές εκλογές, όπου το ΠΑΣΟΚ μπορεί και μπορεί το ΠΑΣΟΚ
λάθος. Εμείς τον κύριο Κατρίνη θα το δεχόμασταν. Και μπορεί το Πασόκ. Πάει αντίστροφα η πρόταση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σαρακιώτη, για την αυρότητα. Εξάλλου, σε πολλά ζητήματα, ως αντιπολίτευση με τον κύριο Σαρακιώτη, που είναι εξαιρετικό στη Βουλή, έχουμε συμφωνήσει. Και θεωρώ ότι αυτό είναι μια βάση ευρύτερης συζήτησης σε πολλά ζητήματα. Όμως, προσέξτε, αυτή τη στιγμή αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι ευρωεκλογές και οι επόμενες εκλογές. Το Πασόκ ως έκφραση του δημοκρατικού χώρου μπορεί και θα είναι η βασική εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης. Μόνοι σας. Προφανώς με αυτόνομη πορεία, αλλά με πολύ μεγαλύτερη δυναμική, η οποία θα καταγραφεί.